Ο εικαστικός τομέας της φάσης του Δήμου Καλαμάτας, στο πλαίσιο των εορτασμών για τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821 και σε συνέχεια της περσινής επιτυχημένης εικαστικής δράσης, παρουσιάζει έκθεση παιδικής ζωγραφικής με τα έργα από τον δεύτερο διαγωνισμό ζωγραφικής από τους μαθητές και τις μαθήτριες της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του νομού μας, του νομού Μεσσηνίας. Οι μαθητές, εμπνευσμένοι από ένα κείμενο από την ιστορία του ελληνικού έθνους, αποτύπωσαν με εικαστικό τρόπο το μεγάλο γεγονός της απελευθέρωσης της Καλαμάτας από τον τουρκικό ζυγό. Το κύμα του ενθουσιασμού και η ανίποτη χαρά που είχε συνεπάρει εκείνη τη μέρα όλους τους μεσσήνιους αγωνιστές, ενωμένους στο κοινό αγώνα της ελευθερίας μέσα από μια λατρευτική σύναξη κλήρου και λαού στον εμβληματικό για την πόλη μας και το πανελλήνιο ναό των Αγίων Αποστόλων. Τα έργα όλα είναι πάρα πολύ καλά και μακάρι να μπορούσαμε να δώσουμε σε όλα τα παιδιά βραβεία γιατί το αξίζουν. Όμως θέλω να τους συγχαρώ όλους και αυτούς που θα βραβευτούν και αυτούς που συμμετείχαν γιατί ήταν μια πολύ αξιόλογη καλλιτεχνική προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα ή καλησπέρα σε όλους. Μόλις πέρασε 12 η ώρα. Νομίζω ο Παναγιώτης τα είπε όλα. Εγώ θέλω να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου στους γονείς, όλους τους μαθητές που είχαν συμμετοχή και σε βέβαια αυτούς που διακρίθηκαν. Αυτή η πρωτοβουλία που πραγματικά ήταν μια πρόταση του εικαστικού τομέα της Φάρης του Δήμου Καλαμάτας για να εντάξουμε αυτό το διαγωνισμό σε εορταστικές εκδηλώσεις που έχουμε προγραμματίσει για τον Μάρτιο του 2020 λόγω της συμπλήρωσης 109 ετών από την απελευθέρωση της πόλης μας και εν όψη βέβαια των μεγάλων εορταστικών εκδηλώσεων που θα ακολουθήσουν τα 200 χρόνια, αυτή η πρωτοβουλία έχει πολύ μεγάλη επιτυχία από ό,τι βλέπω. Και χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Λαμπρινίδη, γι' αυτό και εκφράζω τα συγχαρητήρια μου και πάλι. Εμείς ως Δήμος Καλαμάτας προετοιμαζόμαστε. Προετοιμαζόμαστε για τη συμπλήρωση των 200 ετών, ώστε εκεί να είναι λαμπρές οι εορταστικές εκδηλώσεις που πραγματοποιηθούν και να προβάλλουν με τον καλύτερο αυτόν τρόπο και την πόλη μας. Για να το πετύχουμε αυτό, χρειαζόμαστε συνεργασία. Χρειαζόμαστε συνεργασία όλοι μαζί. Πρώτα-πρώτα με την εκπαίδευση. Εκπαίδευση, απαραίτητο στοιχείο, καθοδηγούν τα παιδιά, τους δίνουν την κατεύθυνση που πρέπει και οι μαθητές θα πρέπει να ακούν στους εκπαιδευτικούς. Βέβαια, εμείς ως Δήμος, μέσα από τους τομείς και τις σχολές καλλιτεχνικές που έχουμε στη Φάρης, όπως ανέφερε ο Παναγιώτης εδώ, θα κάνουμε ένα στεβέδιο για το καλύτερο δυνατό. Θα συνεργαστούμε και είμαστε βέβαιοι ότι τα αποτελέσματα θα είναι πάρα πολύ καλά. Και του χρόνου δεν θα έχουμε υγειονομική κρίση, δεν θα έχουμε κορονοϊό και θα μπορούμε να είμαστε πολλοί και να γιορτάσουμε με καλύτερο τρόπο. Συγχαρητήρια και πάλι σε όλους εσάς. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ακολουθήσει η βράβευση. Παρακαλώ την Παναγιωτοπούλου Ηλέκτρα από το 19ο Δημοτικό, τρίτη τάξη, να έρθει. Εγώ θα σας δώσω. Ο κύριος Δήμαρχος. Ηλέκτρα εδώ. Ηλέκτρα. Να το πάρει πρώτα. Και ο φορμοκορίτης είναι αυτό. Και μεγάλη καλλιτέχνης. Ναι, κάτσε. Εδώ στην συγχαρητήρια. Θέλω να πω ότι τα βραβεία συνοδεύονται από μία πεντάμινη υποτροφία για τα παιδιά του χρόνου, του Σεπτέμβριου να είμαστε όλοι καλά, κύριε Δήμαρχε. Συγχαρητήρια. Για ό,τι επιλέξουν για το βραβείο και να βγει σε 5 μήνες και όλα τα υλικά και όλα είναι από το σχολείο. Υπέροχο δώρο. Παρακαλώ το Σταύρο Σαραβελάκη από το 7ο Δημοτικό Σχολείο, τάξη Β. Είναι το δεύτερο βραβείο. Καλά σας θα δώσει. Ο πρόεδρος της Φάρης, ο κύριος Δρούγας. Σταύρο, εδώ, ξηλά λίγη. Μπράβο, Σταύρο. Από το 13ο Δημοτικό Σχολείο, τάξη Α. Καλώς ήρθατε.
Κύριε Τζανή, ο διευθύντης πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Μεσσηνίας και ο Τζανής. Εκατομμύρια χιλιάδες επιτυχίες τέτοιες και συγγραφή και πάντως. Καλή πρόοδο να έχεις. Για πρακτικούς λόγους θέλω να σας πω ότι χωρίσαμε τα παιδιά σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη ομάδα είχε τρία βραβεία και είναι οι τρεις πρώτες τάξεις του Δημοτικού. Και η δεύτερη ομάδα πάλι έχει τέσσερα βραβεία και είναι οι τρεις τελευταίες τάξεις του Δημοτικού. Για λόγους πρακτικούς, καταλαβαίνετε. Πρώτο βραβείο λοιπόν από την δεύτερη ομάδα απονέμεται στην Αργυρό Βρακά. Τα οποία είναι από τον Αργυρό Βρακά. Θα δώσετε το βραβείο στην κυρία στο κοριτσάκι, στη Μαρία Χρονοπούλου. Την κυρία Χρονοπούλου. Έλα, Μαρία. Από το πρώτο Μαρία Χρονοπούλη μαζί με τη Δέσποινα Μαράντου είχαν το ίδια ποιότητα σε έργο. Θα πάρει και το δεύτερο βραβείο. Μοιράζεται και το παίρνει η Δέσποινα Μαράντου. Σχολείο. Είναι πρώτο δημοτικό σχολείο, τάξη 5η. Να ρωτήσω λοιπόν εγώ. Μοιράζεται το βραβείο, δεν μοιράζεται και τον χρόνο. Όχι, θα πάρουμε πέντε μήνες ο καθένας. Η υποτροφία είναι ολόκληρη. Έτσι, ακριβώς. Και το τρίτο βραβείο απονέμεται στην Κασιδάκη Βασιλική από το 13ο Δημοτικό Σχολείο, 6η τάξη. Καλώς σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια, Βασιλική. Για τα σχολεία που συμμετείχαν. Υπάρχει το σχολείο της Βέργας, υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος. Συγχαρητήρια. Εκτός διαγωνισμού συμμετείχε το σχολείο Κυπαρισίας. Υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος. Όχι. Το σχολείο των Φιλιατρών. Συμμετείχαν, κανονικά ήταν για το Δήμο Καλαμάτας. Εφόσον συμμετείχαν. Εντάξει, υποχρεώς το κάνεις. Με μεγάλη χαρά, με τον κύριο Τζανίδη. Δεν μου σημεία. Το Δημοτικό Σχολείο Σπερχογίας. Δεν μου δεν σημαίνει. Τα εκπαιδευτήρια Μπουγά. Συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια σε όλα. Πρώτο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Ο κύριος Καμαρόλος. Συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Δεν είναι. Και ένα το Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Ναι. Συγχαρητήρια. Και ένα το Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Και ένα το Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Συγχαρητήρια. Και ένα το Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Θέλω να δώσω και στους διευθυντές των σχολείων και στους δασκάλους και στα παιδιά κυρίως. Και θέλω να πω ότι όλα τα έργα είναι θαυμάσια. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε για τη στήριξη στον τομέα μας όλες τις φορές. Ευχαριστούμε τον Πρόεδρο για τη στήριξη και σας ενημερώνω ότι σε λίγο θα έχουμε και τη μεγάλη έκθεση του δικαστικού σχολείου προς το τέλος του μήνα. Θα ανακοινωθεί η ημερομηνία σε όλες τις αίθουσες πια με τα έργα των μαθητών μας. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι. Στο ουρανό. Ένα να κρατάει την πόρτα και να λέει καλώς ορίσατε, ο παπαγλέσσος να υποκλίνεται και να λέει επίσης και ο παπάς δίπλα την εκκλησία. Πώς το σκέφτηκες αυτό, η έμπνευσή σου ποια ήτανε? Είχες διαβάσει κάτι, ξέρεις κάποιες ιστορίες? Έχω μια αδερφή, ναι, και με βοήθησε σε αυτό λίγο και στην εκκλησία γενικώς.
και με βοήθησε στο να φτιάξω τον ουρανό. Πόση ώρα σε πήρε να το φτιάξει το έργο σου? Όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ. Σε ποιο σχολείο πηγαίνει? Στο 19ο Δημοτικό. Εδώ σου αρέσει το εικαστικό σχολείο? Πάρα πολύ. Θέλει να μείνει καιρό? Θέλω να μείνω για πάντα. Για πάντα. Και να ζωγραφίσω κάθε μέρα από μία ζωγραφιά. Τώρα με την υποτροφία που πήρες, σίγουρα θα είσαι για πολύ μεγάλο διάστημα. Θα ήθελα, ναι. Να είσαι καλά, καλό καλοκαίρι.